Κότς, καλησπέρα. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε εδώ μετά τη μεγάλη νίκη του Παορούφ απέναντι στον Άρη Σκάλας με 3-1. Καθαρίσατε το μάτς στα πρώτα 20 λεπτά, αρκετά γρήγορα, μια πολύ μεγάλη εμφάνιση από την ομάδα. Και τώρα σας περιμένουν δύο δύσκολα εκτός έδρας. Θέλω να μας μιλήσετε για το σημερινό αγώνα, την εμφάνιση της ομάδας που ήταν το λιγότερο μεστή και το πώς συνεχίζετε μετά με τα δύο εκτός έδρας και με την επανεκκίνηση που γυρίσατε και επιστροφή στις νίκες. Εγώ θέλω να σου πω το εξής, ότι για 20 λεπτά ήμασταν ομάδα, για τα υπόλοιπα 70 λεπτά θα πω ότι μας χαρακτήριζε μια φιαρία και νομίζω ότι ορισμένοι από τους παίκτες μου νομίζαν ότι το παιχνίδι τελείωσε όταν έγινε 3-0. Νομίζω ότι είναι λάθος και αυτό πρέπει να το δουλέψουμε και έχει να κάνει με το θέμα της νοοτροπίας. Θέλω να σας δώσω συγχαρητήρια βέβαια για την νίκη και για τους 3 βαθμούς, αλλά μια εικόνα η οποία ήταν πάρα πολύ καλή για ένα ημίχρονο, νομίζω ότι χαλάσαμε με την παρουσία μας στο τέσσερα. Εν ολίγοις, θεωρείτε ότι θα μπορούσατε να είχατε τιμωρηθεί υπό άλλες συνθήκες μια άλλη μέρα? Όχι, αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν επιτρέπεται από μια ομάδα που στα πρώτα 20 λεπτά κερδίζει 3-0 να έχει αυτή την παρουσία για τα υπόλοιπα 60. Πιστεύετε ότι είναι κάτι που πρέπει να δουλευτεί και για να πάτε στα δύο επόμενα εκτός έδρας που θα είναι δύσκολα, έτσι, και θα ταξιδέψετε, Νάφλιο, Ερμιονίδα? Δεν το συζητάμε. Δεν υπάρχει εύκολο παιχνίδι. Όλα τα παιχνίδια είναι δύσκολα. Γυρίσαν όλες οι ομάδες μετά από 5-6 μήνες αποχή λόγω της πανδημίας και από εκεί και ξέρετε είναι σε τι κατάσταση θα βρεθούν οι ομάδες. Να εκμεταλλευτείς κάποιες καταστάσεις, κάποια χρονικά περιθώρια ενός αγώνα. Είναι κάποιες συγκυρίες οι οποίες είναι όλες μαζί. Είναι υπέρ σου, τότε θα πάρεις και το τρίποντο. Ακριβώς. Ποιοι είναι οι στόχοι από εδώ και πέρα για το υπόλοιπο της ζώνης? Ξέρουμε ότι θα παιχτεί μόνο ο πρώτος γύρος στην ουσία. Θα παιχτούν δηλαδή μισοί αγώνες. Έχετε θέσει κάποιο στόχο ή απλά θα πηγαίνετε παιχνίδι με παιχνίδι να δείτε πόσο ψηλά μπορείτε να φτάσετε? Εμάς ο στόχος εδώ και ο δικός μου αλλά και της διοίκησης, σε συνεννόηση πάντα, είναι παιχνίδι με παιχνίδι να φτιάξουμε μια ομάδα που να έχει σωστή νοοτροπία, αυτό που σας είπα προηγουμένως. Γιατί όλα ξεκινάνε από τα αποδυτήρια. Αν δεν είναι σωστή η νοοτροπία και δεν βγαίνει και στο χορτάρι αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν η πρώτη μας δουλειά είναι να φτιάξουμε την νοοτροπία στα αποδυτήρια και σιγά σιγά η ομάδα να πατάει καλύτερα με αυτοπεποίθηση και από εκεί και πέρα παιχνίδι με παιχνίδι να δούμε στο τι θα κάνουμε ταμείο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και, εγώ σε και καλή συνέχεια να είστε. Καλά.